Μανούλης έχει 7 πόντους, 7 assist. Ο παίκτης είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει οδηγήσει τον Ολυμπιακό δύο μεγάλες εκτός έδρας νίκες που κατά πάσα πιθανότητα θα σφραγίσουν την πρωτιά στην κανονική περίοδο, τόσο κόντρα στην ΑΕΚ όσο και απέναντι. Ανέβαινε, είναι πολύ εντυπωσιακό στο όριο, αλλά πολύ εντυπωσιακό το κόψιμο του Σάντλερ. Βρήκε την μπάλα στο ψηλότερο σημείο της τροχιάς της, 68-48. Μέιερ. Ξανά είδαμε την παρέμβαση του Σπανούλη πάνω στην μπάλα. Ντίλαρντ στο Μέγερ, η προσποίηση, εντός χρόνου το σουτ στο 72% το ποσοστό ευστοχίας του. Αργυρόπουλος, τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου, υπό την πίεση του Όντομ. Βεργίνης στον Μέγερ σε ένα ελεύθερο τρίποντο, δεν θα λαθέψει. Και αν γίνουν αλλαγές ο Σάντλερ να παίξει ένας με έναν, αλλιώς να ψάξει ένα σούτ από τις γωνίες που θα είναι αποβολισμένος, κυρίως ο Βεργίνης. Να ο Σάντλερ έδωσε στον Μέγερ ένας κλασικός σούτ. Ο σέντερ της ομάδας της Πάτρας έκανε το πέμπτο του φάουλ και αποβλήθηκε. Αργυρόπουλος για το Woods. Βεργίνης. Μέγερ από την κορυφή για 3. Πρόλαβε το Μαργαρί. μάχη και στην ευαισθητοποίηση της κοινής γνώμης για την καταπολέμηση του διαβήτη. Ντάνκαν να κάνει τις αλλαγές με τον Μαυροκεφαλίδη. Ο Μαυροκεφαλίδης πηγαίνει ορμητικά εκεί στην έξοδο. Πάλμπλαν
Σουτ για 3 από τον σπεσιαλίστα του. Πολύ γρήγορα βρίσκει διαφορά 10 πόντων, 6-16. 4 και 50 πριν τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο, με σερί 12-0 από τους φιλοξενούμενους. Βεργίνης, Ντάνκαν, Μέιερ για 3 ο Αμερικάνος του Απόλλωνα. Θα δώσει λίγο. Θα έχουμε διαβεβαίωση ότι δεν είναι κάτι σοβαρό. Τώρα λέει το πόσο πονάει και αν θα χρησιμοποιηθεί θα το δούμε στη συνέχεια. Καλά τα νέα λοιπόν για τον Βασίλη Χαραλαμπόπουλο. Ο Απόλλωνας στην επίθεση με τον Αθανασούλα και τώρα ο Αργυρόπουλος. Ο Μέιερ επέστρεψε στην πεντάδα του Απόλλωνα. Πήρε τη θέση του Κουζέλογλου. Παλμλαντ. Μέιερ προσποιήθηκε, ελευθερώθηκε από το Φελντέιν, εκτέλεσε για 3. Ευστόχησε. Νίκος Αργυρόπουλος. Παλμλαντ. Θέλει να αποστάρει ο Μέιερ, φάουλ του Παπαπέτρου, βολές. Καθώς ο Απόλλωνας θέλει να μαζέψει κι άλλο τη διαφορά, 2 και 20 για το φινάλε της τρίτης περίοδου στην Περιβόλα. Μέιερ με τον Παπαπέτρου. Πάει μέσα, φάουλ χαμηλά.
καλό για τον Απόλλωνα. Συνήθως οι καλύτερες ομάδες όταν γίνονται κάτι τέτοια αδυναμώνουν την άμυνά τους και γίνονται πολύ πιο σκληρές. Τίλαρντ. Παίρνει το πικ από τον Μέγερ. Γίνεται αλλαγή και μένει πάνω στον Αμερικανό γκάρντ ο Αγραβάνης. Ο Αμερικανός μετράει 4 πόντους σε 12 λεπτά παρουσίας. Αργυρόπουλος στον Τζαουάρα. Αργυρόπουλος. Μέγερ με αντίπαλο τον Παπαπέτρου. Είναι καλό σου τέρμα. Και για να δοθούν και ευκαιρίες στα νέα πρόσωπα που όπως βλέπετε μια χαρά τα πάνε. Ο Όντομ φτάνει σε 9 πόντους. Η διαφορά στο συν 22. 73-51 είναι το σκορ. Και τώρα το μοναδικό νήμα που συνδέει τους δύο παίκτες. Οι δύο παίκτες που και γνώριμοι είναι και φίλοι και μάλιστα υπάρχει και αμοιβαία εκτίμηση του ενός για τον άλλον. Ο Γουινέα Μπισάου ορμόμενος, έχει αμερικανικό διαβατήριο βέβαια, και αμερικανικό διαβατήριο. Βεργίνης, μπάλα πάει στον Αθανασούλα, αυτός με τον Κάρτερ. Στον Μέιερ, πυρουέτα, καταπληκτικό. Βεργίνης. Μέιερ, Αθανασούλας. Ο Μέιερ έχει μισμάτς με τον Καλάθι. Η μπάλα έφτασε τελικά στον Αμερικάνο και αυτός τελείωσε τη φάση.
Φανέσος Σφερόπουλος φωνάζοντας άμυνα στους παίκτες του. Ο Ντίλαρντ έχει βρει λίγο ρυθμό, σταμάτησε την τρίπλα, πέφυγε τα βήματα. Μέιερ 41-50. Κόντρα στον Πάλμπλαντ, έχασε αλλά ήρθε ο Χάντερ για να διορθώσει αλλά να στοχίσει με το αριστερό. Ντίλαρντ επιτίθεται. Η πάσα για τον Μέιερ, παίρνει αυτός, σουτ 3 πόντων. Η παράβαση, να ευχαριστήσω εν τούτης τον σκηνοθέτη μας τον Χρήστο Τσαγάκη που ήταν σε ετοιμότητα για να μας διαφωτίσει. Έγινε το λάθος από τον Ολυμπιακό. Σάντλερ, ωραία πάσα στον Μέγερ και 10 το λάθος του Ολυμπιακού. 9 έχει ο Απόλλωνας. Ντίλαρντ στον Μέγερ. 43. Σίμψακ, ο οποίος πήρε ένα ακόμη επιθετικό rebound και άφησε με τα χέρια ανοιχτά τον Μέξα. Εδώ πολύ εύκολα ο Μέγερ. Οι διαιτητές χρέωσαν με λάθος την επίδεση του ΠΑΟΚ out. Άρα ο Απόλλωνας έχει τη δυνατότητα να μειώσει. Και θα το κάνει με τον Μέγερ. Επίλεκτα στελέχη της Βασίλισσας που τώρα ξαποσταίνουν εκτός παιδιάς. Μέιερ. Το σούτ 3 πόντων θέλει προσοχή, είναι με τον Άρη και ο Νεοφώτης της Αρκαδικός. Ντάνκαν. 6 δευτερόλεπτα θα πρέπει να βιαστεί, αυτός θα πάρει την προσπάθεια προφανώς. Όχι. Ένα σούτ 3 πόντων. Τι πρέπει να έχει στα επόμενα 5 λεπτά για να μείνει μέσα στο παιχνίδι και να χτυπήσει το παιχνίδι. Βασικά θέλεις να παίξουμε άμυνα. Να αντιμετωπίσουμε τα ατού της ΑΕΚ. Να προσπαθήσουμε τόσο πολύ όσο προσπαθούμε τώρα 35 λεπτά. Και αν φτάσουμε κοντά στο τελευταίο 1 λεπτό να είμαστε συγκεντρωμένοι.
συν 20 Ολυμπιακός, ήταν στο συν 21 θυμίζω στο ημίχρονο 22-43. Σειρά του Μέιερ. Με τον, εντάξει δεν είναι ο πιο μικρός. Πιο μικρή είναι ο Χάρης ο Μαρκόπουλος και ο Καστρίτης. Αλλά είναι νέος ο Μέξας, είναι στη δεύτερη σεζόν του ο head coach. Βάνης rebound από τον παίκτη που ξεκίνησε τη σεζόν στον Αρκαδικό Λαπρόπουλο, αλλά γύρισε στην πόλη του. Palmland, ωραία πάσα για τον Μέιερ. Ο Ραντούλιτσας συνεχίζει να σκοράρει σχεδόν κάθε φορά που παίρνει την μπάλα στα χέρια του, είτε με καλάθια είτε με βολές. Η διαφορά στους 20 για πρώτη φορά απόψε. Δεν θα το τέλος. Άντερσον πάει χαμηλά, πολύ ωραία πάσα, μετράει το καλάθι και ας μην...
επιθετικό rebound μετά την βολή. Με πολύ δυσκολία και καλάθι και κλέβει. Palmblatt για 3. Ούτε τώρα για τον Απόλλωνα που παίρνει ένα ακόμη επιθετικό rebound με τον Μέιερ. Μετά το screen του Μέγερ, ο Παπαπέτρου πάνω στον Ντίλαντ, ο Χάκετ στον Μέγερ, Κουζέλογλου για 2, επιθετικό rebound του Μέγερ και το καλάθι από τον Αμέ. Μόνο το Ρέθυμνο προηγήθηκε και με διψήφιες διαφορές. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε. Η επίδεση του Απόλλωνα Πατρών στον ευθυνδιασμό. Το σκορ είναι 2-2. Και εδώ η μελανόλευκη φάση από τον Λουκά Μαυροκεφαλίδη που φτάνει τους 18. Και είναι στο μέσο όρο του. Μέιερ απαντάει. Αργυρόπουλος. Σάντλερ. Μέιερ, ωραία πάσα και την τελείωσε τη φάση. Πάτρας. Αυτό στο 2. Γουτς. Αυτό συνέβη. Έπεσε πάνω του Λαμπρόπουλος. Εκτός αν το φάουλ δόθηκε στο σπρώξιμο του Χάιν στο Λαμπρόπουλο.
Και ο Σόπλα από τη δική τους φαρέτρα. Είδατε 2 τρίποντα καταρρυπάς από τον White. Του Απόλλωνα έμοιαζε ότι ο Παναθηναϊκός θα φτάσει σε εύκολο καλάθι. Βεργίνης, Μέιερ, Πέτη, Λάμπλαντ, Παλμπλαντ, με συγχωρείτε. Είναι λίγο δύσκολο το όνομα του Σουηδού. Ο Κουσέλογλου για 3 στην με τον Σάντλερ να έχει 5 γρήγορους πόντους για τον Απόλλωνα. Φώτσης προσπαθεί να δουλέψει ο Γιάνκοβιτς. μέσα στα
και νίκησε το Λαύριο το Ρέθυμνο 69-67. Μόνο το Ρέθυμνο προηγήθηκε και με διψήφιες διαφορές. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε η επίθεση. Πόντους. Γι' αυτό ναι, μεν είναι ήρεμος, αλλά βρίσκεται πάντα σε γρήγορση. Δεν μπορεί να είναι ήσυχος. Ναι, ο Χέρστον έχει επιστρέψει, δεν είχε κάποιο πρόβλημα. Φεύγοντας στην πρώτη περίοδο από το παρκέ, ζητώντας αλλαγή, τον βλέπουμε να είναι παρόν και να αγωνίζεται κανονικά. Στο μεταξύ, ο Απόλλωνας παίζει double team σε κάθε δευτερόλεπτα για τον Απόλλωνα. Αθανασούλας με τον Φελντέιν. Ήρθε και ο Κούσμιτς να βοηθήσει, έκοψε τον forward του Απόλλωνα. Ο Φελντέιν θέλει να πάει σε γρήγορη επίθεση. Πήρε την μπάλα μέσα από τα χέρια του ο Μέιερ.